και φίλοι, καλησπέρα σας από το κλειστό γυμναστήριο του Πανελληνίου στην Κυψέλη, από όπου το volleynews.gr και το sportshero.gr, έχοντας την άδεια της ΕΟΠΕ, θα σας παρουσιάσουν την αναμέτρηση του Παναθηναϊκού με την ΑΕΚ για την Α1 βόλεϊ των γυναικών. Οι δύο ομάδες είναι παρατεταγμένες στον αγωνιστικό χώρο για τον χαιρετισμό. Θα έχουμε βράβευση στην Μαρία Πέρες ως MVP προηγούμενης αγωνιστικής. sportshero.gr μετά από την αναμέτρηση του Ίκαρου με τον ΠΑΟΚ και του Πανιωνίου με τον Εύνικο για την Α1 μπάσκετ των γυναικών, σας μεταφέρει και αυτό το παιχνίδι για την Α1 βόλεϊ των γυναικών. Ένα παιχνίδι με καθαρό φαβορί και outsider, φαβορί την ΑΕΚ, outsider το Παναθηναϊκό, αλλά όπως έδειξαν τα κορίτσια των Πρασίνων απέναντι στον Ολυμπιακό μπορούν να πετύχουν μεγάλες νίκες και φέτος, παρά το ότι ο σύλλογος δεν διάγει και τις καλύτερες στιγμές του, αλλά έχουν καταφέρει, παρέμειναν στην Α1 Εθνική, οπότε αναμένεται να δούμε ένα πολύ αξιόλογο παιχνίδι και με τις δύο ομάδες να δίνουν το καλύτερο τους σε αυτό, απαλλαγμένες από το άγχος. Συνθέσεις για τον Παναθηναϊκό: η Ελένη Κουντουρά, η Ελένη Χτιάρη, η Ελεάνα Γλίκα, η Ανθίπα Σιλαντονάκη, η Μαρία Πέρες, η Αγγελική Καβαδία, η Όλγα Μαλουσάρη, η Αποστολή Νούσια, η Ξανθή Μιλωνά, η Μαρία Σωτηρίου, η Τζόρτζια Τσατσούρη και η Αθανασία Λιάκη. Για την ΑΕΚ, η Ουρανία Γκούζου, η Πένι Ρόγκα, η Σία Τοτσίδου, η Μαρίνα Τσοχατζή, η Καταλίν Κις, η Γεωργία Τζανακάκη, η Σόνια Μπορόβιντσεκ, η Φένια Ρογαγεωργίου, η Αθηνά Παπαφωτίου, η Μαρία Μέντες, η Ουλία Ζόρζου και η Λίδια Βλαβιανού. Προπονητές για τις δύο ομάδες, ο κύριος Γιώργος Ρούσης και ο κύριος Απόστολος Οικονόμου. Παναθηναϊκός θα έχει το πρώτο σερβίς από την θέση που βρισκόμαστε. Δυστυχώς το ρολόι, το σκορ δεν φαίνεται, άρα θα σας λέμε βεβαίως μετά από κάθε πόντο ποιο είναι το σκορ. Στην προσπάθειά μας θα σας μεταδώσουμε με τον καλύτερο δυνατό τρόπο αυτή την αναμέτρηση. Ελένη Κουντουρά στο πρώτο σερβίς του αγώνα. Όλα έτοιμα λοιπόν και το παιχνίδι ξεκινάει. Πρώτη μπάλα από τη Μέντες, Παναφωτίου με μανσέτα, block out που κερδίζει το Τσίδου. 0-1 λοιπόν. Με πόντο της το Τσίδου για την ΑΕΚ. Στο σερβίς η Γεωργία Τζανακάκη. Καλό σερβίς πάνω στην Κουντουρά, απλά θα περάσει η Βασιλαντονάκη. Μέντες, Παπαφωτίου, πάλι το Τσίδου με δύναμη, μπάλα στη μεγάλη διαγώνιο. 0-2 με την ίδια παίκτρια για τις κυτρινόμαυρες. Τζανακάκη και πάλι στο σερβίς. Πρώτη μπάλα δύσκολη από την Πέρες. Επίθεση δεν μπορεί, Παπαφωτίου. Η Μέντες έβγαλε την άμυνα. Η Ελένη Χτιάρη πήρε τον πρώτο πόντο για τον Παναθηναϊκό.
1-2. Και η Μαρία Πέρες στο σερβίς για τις πράσινες. Αριστερόχειρας, πρώτη μπάλα καλή, Παπαφωτίου, λάθος συνεννόηση με την Μπορόβιντσεκ. Καλή πρώτη μπάλα από την Πέννη Ρόγκα, 2-2. Με την Πέρες για το Παναθηναϊκό να συνεχίσει το σερβίς. Στέλνει την μπάλα στο φιλέ. Μπροστά η ΑΕΚ. Ουρανία Γκούζου στο σερβίς. Πρώτη μπάλα από την Μούσια που παίρνει και την επίθεση, είναι out. 2-4. Με 2 πόντους του Κοτσίδου και 2 από λάθος αντιπάλου για την ΑΕΚ. Γκούζου πάνω στην Ξανθή Μιλωνά. Το μπλοκ κόβει. Σώζεται όμως η φάση από τον ντουμπλάζ. Μέντες. Το Τσίδου μπλοκ μέσα. Μονό από την Ανθή Βασιλαντονάκη. Βασιλαντονάκη που έπιασε πολύ ωραία την Τοτσίδου. Ελένη Χτιάρη στο σερβίς, πρώτη μπάλα από την Τοτσίδου. Πίσω από την πλάτη της Παναφωτίου η Μπορόβιντσεκ, 3-5. Και η Σία Τοτσίδου πηγαίνει στο σερβίς. Πάλι πάνω στην Νούσια. Ωραίο πέρασμα με το αριστερό από την Πέρες. Πίσω από τα 3 μέτρα. 4-5. Βασιλαντονάκη στο σερβίς. Πρώτη μπάλα από τη Μέντες. Κόβεται στο μπλοκ του Παναφωτίου από την Αγγελική Καβαδία. 5 όλα ο Παναθηναϊκός. 2 πόντους έχει μέχρι τώρα η Τοτσίδου και από οι 2 υπέρες και από ένα νυχτιάρι Βασιλαντονάκη, Μπορόβιντσεκ και Καβαδία. Βασιλαντονάκη στο σερβίς. Μέντες στη διαγώνιο, βγάζει άμυνα η Δινούσια. Θα περάσει μπάλα από την Πέρες με πλάσε, εύκολο. Η Ρόγκα, η Μέντες, μπλοκ και out. Συγγνώμη, φιλέ και out, δεν πιάνει μπλοκ. 6-5 μπροστά ο Παναθηναϊκός από λάθος της Μαρή Μέντες. Έξω η μπάλα από τη Βασιλαντονάκη, 6 όλα. Από τους 12 πόντους μέχρι τώρα οι 4 έχουν έρθει από λάθη αντιπάλων, οι 8 από εξαιρετικές προσπάθειες των 2 ομάδων. Κακό σερβίς από την Μπορόβιντσεκ. 7-6 ο Παναθηναϊκός. Στο σερβίς η αποστολή Ανούσια για τις πράσινες. Ρόγκα, Παπαφωτίου, Τζανακάκη, κερδίζει το blockout, 7-7. Πρώτος πόντος και για τη Γεωργία Τζανακάκη. Και στο σερβίς πηγαίνει η Αθηνά Παπαφωτίου για την ΑΕΚ. Κουντουρά, Πέρες στην ευθεία, βγάζει Παπαφωτίου. Επίθεση από την Γκούζου. Κουντουρά. Καμία πίσω από τα 3 μέτρα με μανσέτα η Νούσια. Μέντες. Το μπλοκ την κόβει και πάλι. 8-7 ο Παναθηναϊκός. Με το μπλοκ
της Αγγελικής Καβαδία και έχουμε το τεχνικό time out για την ΑΕΚ. Οι δύο ομάδες ξαναμπήκαν στο γήπεδο, όλα έτοιμα για τη συνέχεια. Κανακάκι πίσω από την πλάτη του Παπαφωτίου, 8-8. Σερβίρει Μαρί Μέντες πάνω στη Μιλωνά. Κουντουρά, Βασιλαντονάκη, πλασέ, ψηλά πάνω από τον μπλοκ. Τον Παφωτίου, Γκούζου, ένατος πόντος για την ΑΕΚ. Πρώτος για την Ουρανία Γκούζου. Μέντες συνεχίζει, πρώτη μπάλα από την Ούσια. Κουντουρά, Βασιλαντονάκη πίσω από τα 3 μέτρα. Παπαφωτίου με μανσέτα, ωραία. Το Τσίδου, Κουντουρά για την Πέρες, ωραία άμυνα από τη Ρόγκα, πίσω από τα 3 μέτρα οι Μέντες, κόβει το μπλοκ, Παπαφωτίου δεν μπορεί, πόντος για το Παναθηναϊκό, 9-9. Το μπλοκ με Ιχτιάρη, Κουντουρά και Πέρες ήταν αυτό που έκοψε. Πολύ ωραίο σερβίς από την Κουντουρά, 19. Πρώτος πόντος και για την Ελένη Κουντουρά, την Πατσαδόρο του Παναθηναϊκού. Μέντες, Παπαφωτίου, Γκούζου, την κόβει το μπλοκ, βγαίνει άμυνα. Πέρες με το αριστερό. Πάλι τρέχει και σώζει η Ρόγκα. Η λίμπερο της ΑΕΚ. Out η επίθεση από την Ελένη Χτιάρη. 10-10. Με δύο πολύ καλές προσπάθειες στην άμυνα από την Πέννη Ρόγκα. Από την Πέννη Ρόγκα της ΑΕΚ. Τζανακάκη στην ευθεία. Βγάζει Νούσια. Πρώτος χρόνος. Βασιλαντονάκη με δύναμη out, 11-10 μπροστά η ΑΕΚ. Συνεχίζει η Γεωργία Τζανακάκη στο σερβίς. Μιλωνά, Κουντουρά, Βασιλαντονάκη, βγάζει Μέντες, περνάει το Τσίδου στη θέση 1, πρόλαβε η Νούσια, πρώτος χρόνος. Την διπλή παλιά οι διαιτητές. Από λάθος της ΑΕΚ λοιπόν, 11-11. Μαρία Πέρες στο σερβίς. Στο φιλέ, 11-12. 4 τελευταίοι πόντοι έχουν προέρθει από λάθη. 9 συνολικά από τους 23. Μιλωνά, Κουντουρά, Βασιλαντονάκη, Μέντες, στέλνει την μπάλα έξω. 12 όλα. Δεύτερος πόντος για την Ανθή Βασιλαντονάκη. Ελένη Χτιάρη στο σερβίς. Η Μέντες δεν άφησε την μπάλα να βγει έξω. Ρόγκα, το Τσίδου. Περνάει Κουντουρά, out είναι. Πόντος για την ΑΕΚ, 12-13. Ένας ακόμη από λάθος. Με τη βοήθεια του φιλέ περνάει. Κουντουρά, Νούσια, μέσα. Πολύ ωραίο χτύπημα. 13 όλα.
από την αποστολή Ανούσια. Και πάλι ώρα για την Ανθή Λαντονάκη στο σερβίς. Λάθος στο φιλέ. 13-14. Φεύγει η Ρόγκα, περνάει η Τζανακάκη στο παιχνίδι. Μπορόβιντσεκ στο σερβίς. Δύσκολο, η Νούσια έβγαλε καταπληκτική πρώτη μπάλα. Κάνει το πλασέ. Δεν μπόρεσε η Γκούζου. 14-14, ισοφαρίζει ο Παναθηναϊκός. Αποστολή Ανούσια στο σερβίς. Μέντες, Παπαφωτίου, Μέντες. Ωραία άμυνα από τη Μιλωνά. Πίσω από τα 3 μέτρα η Βασιλαντονάκη με πλασέ. Ρόγκα, Παπαφωτίου, Τζανακάκη, Κουντουρά. Πάλι η Βασιλαντονάκη. Out και αυτό το χτύπημα. 14-15. Μπάλα είναι έξω από το σερβίς του Παπαφωτίου. 15 όλα. Παπαδίας στο σερβίς. Πρώτη μπάλα από τη Ρόγκα. Έβγαλε μακριά η Παπαφωτίου την Γκούζου. Παραπερνάει από την Παπαφωτίου πάνω στην Κουντουρά. Φτιάρει με μανσέτα, όχι καλά. Κόβει το μπλοκ την Πέρες. Η Μέντες με την Τζανακάκη. Δεύτερο τεχνικό time out στο πρώτο σετ. Αυτή τη φορά είναι για τον Παναθηναϊκό. Στο σερβίς η Μαρή Μέντες για την ΑΕΚ. Μιλωνά, Κουντουρά, Βασιλαντονάκη και άλλη άστοχη επίθεση από την Ανθή Βασιλαντονάκη. Αυτό είναι το 4ο λάθος της. Και αμέσως παίρνει time out ο προπονητής του Παναθηναϊκού, ο Γιώργος Ρούσης. Συνεχίζει η Μαρή Μέντες. Εκεί διεκδίκησε η Κουντουρά και πήρε τον πόντο από την Τετσίδου. 16-17. Έλενα Κουντουρά στο σερβίς. Πολλά χαμένα σερβίς για τον Παναθηναϊκό. ...16-18 στο πρώτο σετ. Τζανακάκη πάνω στην Νούσια. Πέρες με πλασέ εύκολα. Γκούζου. Κοτσίδου με δύναμη. Out. Άρα δεν βρήκε πουθενά. 17-18. ...16 λάθη στους 35 πόντους. Μαρία Σωτηρίου στο σερβίς για τον Παναθηναϊκό. Και αυτή κάνει λάθος. Πρέπει να έχουν χαθεί σίγουρα 6 σερβίς για τις πράσινες. Με δύναμη, έβγαλε το Τσίδου.
Γκούζου, πλασέ, πάνω στην Κουντουρά, Ιχτιάρη, πάλι βάζει μέσα τη Βασιλαντονάκη, Ρόγκα, ευκαιρία για την ΑΕΚ, το Τσίδου, πλασέ, βγάζει άμυνα η Νούσια, Βασιλαντονάκη κι άλλο πλασέ, Μπορόβιντσεκ, πίσω ακριβώς από τον μπλοκ, πάνω στη γραμμή των 3 μέτρων, πόντος για την ΑΕΚ, 17-20, ξεφεύγει με 3. Και ο Γιώργος Ρούσης παίρνει και το δεύτερο time out που έχει δικαίωμα σε αυτό το πρώτο σετ. Ουρανία Γκούζου στο σερβίς για την ΑΕΚ. Κακή πρώτη μπάλα από την Νούσια, απλό πέρασμα από την Πέρες, το Τσίδου με πλασέ, με τον Καρπό, αλλά ο Ντουρά έβγαλε πάλι κι άλλο πλασέ. Το Τσίδου τώρα, καλύτερη πάσα από του Παπαφωτίου, βγάζει Μιλωνά την άμυνα. Πίσω από τα 3 μέτρα η Πέρες, τριπλό μπλοκ μέσα. Τριπλό μπλοκ από την ΑΕΚ. 17-21. Συνεχίζει Γκούζου, η ΑΕΚ έχει πάρει διαφορά 4 πόντων. Χαλάει η πρώτη μπάλα του Παναθηναϊκού, το Τσίδου. Μπορόβιντσεκ, μπλοκ, άμυνα 2, δεν βγαίνει η τρίτη μπάλα. 17-22. Συνεχίζει Γκούζου, πρώτη μπάλα από την Νούσια, Κουντουρά. Νούσια με δύναμη σπάει το μπλοκ, το Τσίδου, πάσα για την Μπορόβιντσεκ, περνάει την μπάλα με το μπλοκ. 17-23. Από το 17-18 και μετά που μείωσε ο Παναθηναϊκός, έχουμε ένα σερί 5-0 για την ΑΕΚ. Πάλι η Γκούζου στο σερβίς, λάθος πρώτη μπάλα από την Όλγα Μαλουσάρη. 17-24 και η ΑΕΚ έχει 7 set ball. Πολύ δύσκολο σερβίς, έβγαλε Μιλωνά. Βασιλαντονάκη αυτή τη φορά με πιο πολύ δύναμη, πιο σωστό χτύπημα, παίρνει τον πόντο για τον Παναθηναϊκό. Η Αθανασία Λιάγκη πηγαίνει για το σερβίς. Πρώτη μπάλα από τη Μέντες, το Τσίδου, παραφεύγει από την προσπάθεια για άμυνα της Λιάγκη. Έτσι το πρώτο σετ τελειώνει για την ΑΕΚ 25-18 με αυτή την επίδοση της στο Τσίδου. Η ΑΕΚ προηγείται με 1-0. Για το ξεκίνημα του δεύτερου σετ εδώ στο κλειστό του Πανελληνίου στην Κυψέλη. Ο Παναθηναϊκός φιλοξενεί την ΑΕΚ για την Α1 των γυναικών.
Η Ένωση έχει πάρει το πρώτο σετ με 25-18. Παναθηναϊκός είχε 12 λάθη σε αυτό το πρώτο σετ. Η ΑΕΚ 5, 6 λάθος σερβίς από τον Παναθηναϊκό, 2 από την ΑΕΚ. Πέρες βγάζει ωραία η ρόγκα. Μέντες κόβει το μπλοκ μέσα. 1-0 για τον Παναθηναϊκό με την Κουτουρά και την Ιφτιάρη. Η Έλληνα Κουτουρά που είναι στο σερβίς. Μέσα άσος. 2-0. Ωραίο πέρασμα της μπάλας από την Τζανακάκη. 2-1. Ο Κουντουρά είχε 2 πόντους στο πρώτο σετ, τους έχει κάνει ήδη 4. Ωραία άμυνα από τη Μέντες στην επίθεση της Πέρες. Βασιλαντονάκη κόβει τον μπλοκ. Βασιλαντονάκη 3-1. Βασιλαντονάκη είχε προσφέρει στην ομάδα της 3 πόντους στο πρώτο σετ. Αυτός είναι ο τέταρτος στο παιχνίδι. Μέντες, ωραία πρώτη μπάλα. Γκούζου. Έβγαλε ωραία άμυνα οι Πέρες. Βασιλαντονάκη απλά πέρασε. Γκούζου πάλι, εύκολα οι Πέρες. Κουντουρά αλλάζει, Νούσια. Πάλι Νούσια, μπλοκάουτ. 4-1, εξαιρετικό ξεκίνημα για τον Παναθηναϊκό στο δεύτερο σετ. Στο σερβίς οι Πέρες. Μπάλα στο κεφάλι της Νόσια από την επίθεση της Κοτσίδου. 4-2. Σερβίς από την Τζανακάκη. Νούσια στην ευθεία ανάμεσα στο 1 και το 6. Ωραία προσπάθεια. 5-2. Δεύτερο σετ εδώ στην Κυψέλη. Σερβίς από την Ιχτιάρη, πρώτη μπάλα καλή από την Κοτσίδου. Κόβει Βασιλαντονάκη στο μπλοκ. Σηκώθηκε μαζί της και η Καβαδία. Και άλλος πόντος για το Παναθηναϊκό. 6-2. Διαφορά στους 4. Ωραίο σερβίς. Ρόγκα στην Κοτσίδου. Περνάει μπάλα. Ντουρά, Βασιλαντονάκη, την κόβει το μπλοκ της Μπορόβιντσεκ. 6-3. Νούσια, έναν ακόμη πόντο παίρνει. (7-3). Είχε 2 στο πρώτο σετ, έχει πάρει ήδη 3 στους πρώτους 7 πόντους της ομάδας. Βασιλαντονάκη. Μέντες δύσκολα με δάχτυλα. Κοτσίδου out. 8-3.
Παναθηναϊκός με προβάδισμα 5 πόντων πηγαίνει στο πρώτο τεχνικό time out που είναι βεβαίως για την ΑΕΚ. Βασιλαντονάκη συνεχίζει στο σερβίς. Πρώτη μπάλα από την Τοτσίδου. Πίσω από τα 3 μέτρα οι Μέντες με δύναμη. Εξαιρετική άμυνα από τη Μιλωνά. Νούσια, Ρόγκα επίσης καλή άμυνα. Τοτσίδου το μπλοκ μέσα από Καβαδία και Κουντουρά. 9-3. Παναθηναϊκός ξεφεύγει με 6, ο Οικονόμου παίρνει time out. Συνεχίζει στο σερβίς του Βασιλαντονάκη. Μέντες, Μπορόβιντσεκ, η δύναμη και η εμπειρία της δίνουν πόντο στην ΑΕΚ. 9-4. Τοτσίδου, άσος, η μπάλα έπεσε απότομα κάτω. 9-5. Δύσκολα οι Πέρες, Παπαφωτίου, Μπορόβιντσεκ. Τώρα ευκαιρία για καλύτερη πάσα, δεν βγαίνει, μπάλα 4. Εγώ φταίω, λέει Μπορόβιντσεκ. 15 από το λάθος της αθλήτριας της ΑΕΚ. Μπορόβιντσεκ κόβει το μπλοκ. Γκούζου κόβει το μπλοκ. Μέντες πλασέ, βγαίνει άμυνα εύκολα από την Ούσια. Κουντουρά, Βασιλαντονάκη μπλοκ. Θα περάσει η Ρόγκα. Πέρες μπλοκ. Μες στο τερέν της ΑΕΚ η μπάλα. 11-5 από την Πέρες. Πολύ ωραία άμυνα, τυχερή από τη Μιλωνά. Η μπάλα πέφτει στο τερέν της ΑΕΚ. 12-5 ο Παναθηναϊκός κρατάει ένα πολύ ισχυρό προβάδισμα. Δεύτερο λάθος της ΑΕΚ εδώ στο δεύτερο σετ. Δεύτερο time out που παίρνει ο Αποστόλης Οικονόμου. Αποστολή Ανούσια στο σερβίς. Εύκολα η Μέντες. Παίρνει την επίθεση, στέλνει την μπάλα μέσα. 12-6. Μπορόβιτσεκ στο σερβίς. Βασιλαντονάκη πλασέ. Εδώ η Βασιλαντονάκη κάνοντας προς τα πίσω έκοψε τον δρόμο της Νούσια. 12-7, η ΑΕΚ μειώνει στους 5. Πρώτο λάθος για τον Παναθηναϊκό στο δεύτερο σετ. 2 είχε ΑΕΚ. Μπορόβιτσεκ συνεχίζει. Πέρες, απλό πλασέ, Μέντες, Παπαφωτίου. Πέρασμα από την Τοτσίδου, Καβαδία, Κουντουρά, Πέρες, μπλοκ μέσα από την Τζανακάκη. 12-8.
Time out που παίρνει ο Παναθηναϊκός. Συνεχίζει στο σερβίς η Σόνια Μπορόβιντσεκ. Πέρες, πολύ ωραίο πέρασμα. Με δύναμη στη μεγάλη διαγώνιο, 13-8. Δεύτερος πόντος για την Πέρες στο δεύτερο σετ. Έχει κι άλλους δύο στο πρώτο. Καπαδία, πρώτη μπάλα από την Τοτσίδου. Μέντες δύσκολα. Κουντουρά, Πέρες. Την κόβει το μπλοκ του Τζανακάκη. 13-9. Ωραίο σερβίς από την Παπαφωτίου. Πάλα ξανά στην ΑΕΚ. Μέντες, την κόβει το μπλοκ. Ιχτιάρη, πάλι και Κουντουρά. Η Μέντες διαλέγει τη διαγώνιο. Η Ιχτιάρη έχει βρει το σημείο. 14-9. Κρατάει διαφορά ο Παναθηναϊκός. Μέντες, Παπαφωτίου, Τζανακάκη. Πιαστό από την Παπαφωτίου. 15-9. Τρίτο λάθος για την ΑΕΚ στο δεύτερο σετ. Μέντες, Παπαφωτίου, out από την Ουρανία Γκούζου. 16-9. Τέταρτο λάθος για την ΑΕΚ. Τεχνικό time out που παίρνει η ομάδα του Απόστολου Οικονόμου. Η Έλενα Κουντουρά πηγαίνει στο σερβίς για τον Παναθηναϊκό. Πολύ ωραίο σερβίς. Άσος. 17-9. Δεύτερος άσος για την Κουντουρά στο παιχνίδι. Είχε 2 πόντους στο πρώτο σετ. Αυτός είναι ο τρίτος της στο δεύτερο, τέταρτος. Τώρα 18-9. Πάλι άσος της Κουντουρά. Ο Παναθηναϊκός φαίνεται ότι οδεύει με άνεση να πάρει αυτό το δεύτερο σετ. Θα δούμε, βέβαια, μιλάμε για βόλεϊ και στο βόλεϊ έχουμε δει τα πάντα. Μέντες πρώτη μπάλα, Παπαφωτίου δύσκολα, Γκούζου. (18-10). Μέντες στο σερβίς, κακή πρώτη μπάλα, άσος από τη Μέντες. 18-11. Κουντουρά, Πέρες, κόβει τον μπλοκ. Ρόγκα, πρώτος χρόνος από την Τζανακάκη, ωραίος. 18-12. Γκάικ έχει 6 λάθη στο δεύτερο σετ, ο Παναθηναϊκός 2. Το ανάποδο από ό,τι είχαμε στο πρώτο. Κουντουρά, Βασιλαντονάκη, Μπλασέ. Ρόγκα, Μπούζου, εύκολα η Μιλωνά. Πάρα πολύ έμπειρη. Βασιλαντονάκη κι άλλη άστοχη αποτυχημένη επίθεση από την Ανδρή Βασιλαντονάκη. 18-13. Η ΑΕΚ μειώνει
στους 5. Έχανε με 7. Συγγνώμη, έχανε και με 9. 18-9 νωρίτερα. Πέρες, λάθος της Γκούζου. Μέντες, περνάει Παπαφωτίου σε μια εξαιρετική άμυνα της ΑΕΚ. Αλλάζει χέρι για τον πλασέ η Χτιάρη. Κουντουρά, πίσω από τα 3 μέτρα η Νούσια. Κι άλλη ευκαιρία για τον Παναθηναϊκό. Τώρα κακή πάσα, ευκαιρία για την ΑΕΚ να μειώσει κι άλλο. Τζανακάκης βγάζει Μιλωνά. Καστό στη Νούσια. 18-14. Από το τέταρτο λάθος του Παναθηναϊκού στο δεύτερο σετ. Time out για την ομάδα του Παναθηναϊκού. Τα λάθη είναι 4 για τον Παναθηναϊκό στο δεύτερο σετ, 6 για την ΑΕΚ. 18-14 είχε φτάσει ο Παναθηναϊκός να προηγείται με 18-9 μετά τους δύο άσους της Κουντουρά. Στη συνέχεια όμως η Γκούζου με επίθεση, η Μέντες με άσο, η Τζανακάκη με πρώτο χρόνο, και τα δύο λάθη του Παναθηναϊκού έχουν κάνει το 18-9, 18-14 με ένα σερί 5-0 της ΑΕΚ. Και στο σερβίς πηγαίνει η Μέντες. Βασιλαντονάκη κόβεται από την Τζανακάκη και την Κούζου. Η Τζανακάκη είναι αυτή όμως που έκοψε την Βασιλαντονάκη στο διαγώνιο. 18-15 η ΑΕΚ μειώνει στους 3. Πρώτη μπάλα από την Νούσια. Βασιλαντονάκη ψηλά, νικά τη Μέντες. (19-15). Πέρες, Μέντες πρώτη μπάλα, Παπαφωτίου, κόβει το μπλοκ, Κισιχτιάρη, 20-15. Η Χτιάρη κόβει την Τζανακάκη. Έξοδο σερβίς από την Πέρες. Παναθηναϊκός 55 λάθη στο δεύτερο σετ. Τζανακάκη. Out. 7ο λάθος για την ΑΕΚ. Από 3 λάθη στο σερβίς οι δύο ομάδες, αν μετράω καλά. Παπαφωτίου, το Τσίδου, block out. 21-17. Το Τσίδου που παίρνει πόντο μετά από το 9-5 όπου είχε σκοράρει με άσο. Γκούζου. Μέρες. Πρώτος χρόνος εύκολα οι Μέντες. Γκούζου, πλασέ πάνω στη Βασιλαντονάκη. Παπαδία, Βασιλαντονάκη, Μέντες. Δεκαδί αμυντικός. Παπαφωτίου σώζει. Νούσια με πλασέ. Ωραία άμυνα από την Γκούζου. Μέντες με δύναμη, block out. 21-10, όχι 22-17 λένε οι διαιτητές, δίνοντας πόντο στο Παναθηναϊκό, ότι δηλαδή η Μέντες δεν πέρασε την μπάλα από το φιλέ. Λάθος λοιπόν για την ΑΕΚ. Το 8ο δεν υπήρξε μπλοκ. 22-17 ο Παναθηναϊκός. Το Τσίδου θα πάρει την επίθεση. Πλασέ, Καβαδία, Νούσια, out.
22-18. Απολάβει στη Γνούσια. Έτσι ο Παναθηναϊκός, 8 η ΑΕΚ στο δεύτερο σετ. Σιατοτσίδου στο σερβίς. Άσος πάνω στη Νούσια η μπάλα. 22-19. Πάλι πάνω στη Νούσια. Πέρες. Στο 6 εύκολα πρώτη μπάλα η Τοτσίδου. Μπορόβιντσεκ δυνατά. 22-20. Πολύ ωραίο παιχνίδι. Παρακολουθείτε σε προσφορά του sportshero.gr, βεβαίως πάντα με τη συνεργασία του volleynews.gr. Με το volleynews.gr να συνεννοείτε με την ΟΠΕ, η οποία μας δίνει την άδεια για αυτήν τη μετάδοση που σας φέρνουμε. Το μεγάλο παιχνίδι σίγουρα από πλευράς ονομάτων της αγωνιστικής, αλλά και από πλευράς θεάματος, όπως βλέπουμε μέχρι τώρα. Καβαδία, έβγαλε η Ρόγκα, θα περάσει Μέντες στο βάθος, Μιλωνά. Νούσια, πλασέ, ωραίο, βγαίνει άμυνα από την Μαρίνα Τσοχατζή. Καβαδία, φόντος. Ο Παναθηναϊκός, 2 πόντους μακριά από το 1-1. Πόντος χωρίς κόπο για την ΑΕΚ. Η Νούσια δεν άκουσε το σφύριγμα του διαιτητή. Ο διαιτητής της λέει ότι σφύριξα, πέρασαν 5 δευτερόλεπτα, δεν έκανε στο σερβίς, άρα λοιπόν η μπάλα είναι στην ΑΕΚ. 23-21 λοιπόν, με το 7ο λάθος του Παναθηναϊκού, αλλά εδώ δεν θα δώσω και πολύ άδικο στην Νούσια. Έχει πολύ φασαρία στο γήπεδο, δεν ακούστηκε ούτε σε εμάς το σφύριγμα. 23-22 με άσο της Μπορόβιντσεκ. Βασιλαντονάκη, πλασαριστό χτύπημα. Μέντες, Τοτσίδου, νέο πλασέ. Βασιλαντονάκη, κόβει τον μπλοκ, αλλά όχι επιτυχημένα. 24-22. 2 σετ μπολ για τον Παναθηναϊκό. Σερβίρει Αγγελική Καβαδία. Δύσκολα. Μέντες. Πόντος για την ΑΕΚ από την επίθεση της Μαρή Μέντες. 24-23. Δεύτερο σετ μπολ για τον Παναθηναϊκό. Και η Αθηνά Παπαφωτίου είναι στο σερβίς. Η ΑΕΚ πάντως από το μείον 9 έχει φέρει το σετ στον πόντο. Κουντουρά! Πόντος, σετ για το Παναθηναϊκό. 25-23 και 1-1.
ξεκίνημα στο τρίτο σετ με την Ελένη Κουντουρά να σερβίρει. Μπάλα είναι μέσα από το μπλοκ. Πρώτος πόντος λοιπόν για τον Παναθηναϊκό με τον μπλοκ της Πέρες. Κουντουρά πάνω στη Μέντες. Το Τσίδου, εύκολα οι Πέρες. Βασιλαντονάκης πάει το μπλοκ. 2-0 ο Παναθηναϊκός. Το Τσίδου κόβει το μπλοκ. Τριπλό μπλοκ από το Παναθηναϊκό με την Ιχτιάρη να κόβει την Τοτσίδου. 3-0. Τώρα η Τοτσίδου περνάει την μπάλα στη μεγάλη διαγώνιο ακριβώς στα 9 μέτρα. 3-1. ...25-18 το πρώτο σετ για την ΑΕΚ, 25-23 το δεύτερο για τον Παναθηναϊκό. Τζανακάκη πάνω στη Μιλωνά. Πέρες, Μέντες, Μπορόβιντσεκ. Μπάλα δεν βρίσκει πουθενά. 4-1 από λάθος της ΑΕΚ. Ο Πέρες ήταν στο σερβίς. Γκούζου, το Τσίδου, παρακινδυνευμένο αυτό που έκανε. Κόβεται από διπλό μπλοκ. Βασιλαντονάκη εκεί με την Ιχτιάρη παρέα. 5-1 για το Παναθηναϊκό. Και έχουμε time out καθώς έχει σβήσει το ταμπλό. Το σκορ είναι 5-1 για το Παναθηναϊκό στο τρίτο σετ. Συνεχίζει Πέρες στο σερβί, Μέντες στο σερβίς. Διπλή παλιά από την Ούσια, πόντος από την Μπορόβιντσεκ. 5-2. Ουρανία Γκούζου στο σερβίς. Λιονά, Βασιλαντονάκη. Νούσια με δύναμη, μπάλα στο φιλέ και έξω. Δεν έχει πιάσει μπλοκ. 5-3. Κάνει δύο γρήγορα λάθη ο Παναθηναϊκός. Μειώνει ΑΕΚ στους 2. Νούσια. Το Τσίδου περνάει πολύ ωραία με τον πλασέ της. 5-4. Πολύ ωραία επίθεση της Νούσια. Η Γκούζου δεν μπόρεσε να βγάλει άμυνα. 6-4. Η πάσα ήταν αυτή που έπρεπε από την Κουντουρά. Η Νούσια σηκώθηκε με δύναμη. Πήρε τον πόντο. Ιχτιάρη πάνω στη Μέντες.
Έξω από τα 3 μέτρα η Μέντες. Άμυνα από την Πέρες. Φτιάρει Πέρες με το πλασαριστό χτύπημα. Κοτσίδου με δύναμη τόξο το σώμα της. 6-5. Κοτσίδου και στο σερβίς. Μπάλα είναι έξω. Μπλοκ και έξω λένε οι διαιτητές. Πόντος από την ομάδα του Παναθηναϊκού. Τώρα διαμαρτύρεται ο Παπαφωτίου και ο Οικονόμου και γενικά ο ΛΙΑΕΚ. 7-5. Βασιλαντονάκη στο σερβίς. Κοτσίδου, Παπαφωτίου, Μέντες, κόβει το μπλοκ. Ρόγκα. Απλό πέρασμα της μπάλας πάνω στη Βασιλαντονάκη. Δεν είναι καλή η πάσα, πολύ χαμηλή από την Κουντουρά. Μπούζου, Βασιλαντονάκη, Κουντουρά. Πέρες της 43 μέτρα, δεν της έβγαλε καλή πάσα. Στέλνει μακριά την μπάλα Παπαφωτίου, αλλά έχει κάνει φιλέ, το παραδέχεται. 8-5. Πρώτο τεχνικό time out για την ΑΕΚ. Βασιλαντονάκη στο σερβίς. Κοτσίδου, Μπορόβιντσεκ, block out. 8-6. Πάνω στην ούσια το σερβίς, πλασάρει Κουντουρά, όχι καλά. Μέντες, νέο πλασέ, Κουντουρά. Νούσια με δύναμη στην ευθεία. 9-6. Η Νούσια η οποία έχει πάρει 2 πόντους στο πρώτο σετ, 3 στο δεύτερο. Μέντες στο φιλέ. 16 ο Παναθηναϊκός. Η Νούσια έχει πάρει και 2 πόντους μέχρι τώρα στο τρίτο σετ. Κοτσίδου, καλή πάσα, πρώτη μπάλα στην ευθεία. Οι Μέντες, δυνατά. 17. Παπαφωτίου. Έξω η μπάλα. Λάθος σερβίς για την ΑΕΚ. Πρώτο λάθος σερβίς για την ΑΕΚ. Κανένα ο Παναθηναϊκός στο τρίτο σετ. Πάντα επαναλαμβάνω, αν μετράω σωστά. Συγχωρέστε μου αν έχω κάνει κάποια λάθη. Βασιλαντονάκη, Κοτσίδου, Παπαφωτίου, Μέντες. Κουντουρά δεν άφησε να πάνε οι συμπαίχτριές της. Τώρα θα πάρει και μια πλασαριστή επίθεση. Ρόγκα, Μπούζου. Ωραία άμυνα από την Καβαδία. Πέρες, μπλοκ μέσα, με τα πόδια. Και η μπάλα περνάει από την Ιχτιάρη. Τζανακάκη, ο Παναθηναϊκός έχει ευκαιρία. Βασιλαντονάκη, εύκολο πλασέ, Ρόγκα. Μέντες, άλλο πλασέ, πάνω στην Καβαδία.
Νούσια. Τζανακάκη, απλό πέρασμα. Πέρες, Παπαφωτίου, Ρόγκα. Ωραία άμυνα από την Τοτσίδου. Μπούζου, πόντος για την ΑΕΚ, 11-8. Και καταχειροκροτείται η προσπάθεια των κοριτσιών από την πλευρά των φιλάθλων, την ώρα που οι οπαδοί του Παναθηναϊκού συνεχίζουν να επιθυμούν, να το κραυγάζουν, να τραγουδάνε για την ομάδα τους. Πέρα από κάνα δυο γνωστά συνθήματα, η υπόλοιπη παρουσία τους είναι εξαιρετική. Μέντες, Κουντουρά, ξεφυσάει Χτιάρη παίρνοντας τον πόντο, 12-8. Χτιάρη που έχει 4 πόντους μετά τα 2 πρώτα σετ. Τους έχει κάνει 6. Κουντουρά, Μέντες, κακή πρώτη μπάλα, άσος από την Κουντουρά, 13-8. Τοτσίδου με δυσκολία. Πρώτος χρόνος, κόβει Τζανακάκη την Ιχτιάρη. 13-9. Τζανακάκη στο σερβίς. Πέρες, λάθος. 13-10. Η ΑΕΚ με ένα ακόμα λάθος των κοριτσιών του Παναθηναϊκού. Μιλωνά, Κουντουρά, Βασιλαντονάκη, δεν μπορεί. Φένια Παπαγεωργίου που έχει μπει στο παιχνίδι. 14-10. Βασιλαντονάκη έχει 7 πόντους από τα 2 πρώτα σετ. Τους κάνει τώρα 10 με αυτό που πήρε. Γκούζου, Πέρες, Κουντουρά, Νούσια πλασέ, Ρόγκα, ευκαιρία για πρώτο χρόνο, όχι. Τοτσίδου, πόντος για την ΑΕΚ, 14-11. Τοτσίδου με 6 πόντους. Παίρνει 4 αυτό το τρίτο σετ μέχρι τώρα, τους έχει κάνει 10. Βασιλαντονάκη, Νούσια, πρώτη μπάλα από την Παπαγεωργίου, κακή, η άμυνα, Παπαφωτίου δεν μπορεί, 15-11. Ένας ακόμα πόντος από την αποστολή Νούσια για τον Παναθηναϊκό. Στο σερβίς. Πρώτη μπάλα από την Τοτσίδου. Παίρνει την επίθεση με πλασέ. Έβγαλε Κουντουρά. Νούσια. Μπορόβιτσεκ. Ευκαιρία για την ΑΕΚ. Πόντος από την Σόνια Μπορόβιτσεκ. 15-12. Μπορόβιτσεκ είχε από 4 πόντους στα 2 πρώτα σετ. Έχει πάρει άλλους 3, το τρίτο έχει 11. Κουντουρά, πίσω από τα 3 μέτρα οι Πέρες. Την κόβει το μπλοκ, κάνει το ντουμπλάζ.
Γκούζου, Μέντες, κόβει το μπλοκ από την Ιχτιάρη, από την Καβαδία. 16-12 ο Παναθηναϊκός, τεχνικό time out για την ΑΕΚ. Σε αυτό το τρίτο σετ έχει πάρει το πρώτο σετ η ΑΕΚ με 25-18. Τα κορίτσια του Γιώργου Ρούση όμως, οι κοπέλες του Παναθηναϊκού, με 25-23 ισοφάρισαν στο δεύτερο, προηγούνται με 4 στο τρίτο σετ. Η Ανθή Βασιλαντονάκη και πάλι στο σερβίς. Περνάει Μπορόβιντσεκ, μία ακόμα επίθεση, 16-13. Μπορόβιντσεκ με 12 πόντους μέχρι τώρα. Κόβεται η Καβαδία από το μπλοκ της Τζανακάκη με τη βοήθεια της Μέντες. 16-14, η ΑΕΚ μειώνει στους 2. Μπορόβιτσεκ συνεχίζει. Νούσια δύσκολα την πρώτη μπάλα. Κουντουρά. Περνάει Νούσια, δεν βγάζει Μπορόβιτσεκ. 17-14. Έχουν ελαχιστοποιηθεί τα λάθη, έχουν γίνει καλύτερες οι προσπάθειες των ομάδων και στην άμυνα και στις επιθέσεις. Φιλέ έχουμε από τη Μέντες. Να ένα λάθος λοιπόν για την ΑΕΚ, 18-14. Από 3 τα λάθη των δύο ομάδων στο τρίτο set, time out που ζητάει ο Απόστολος Οικονόμου. Πρώτη μπάλα από την Τοτσίδου, δεν μπορεί η Παπαφωτίου, δύσκολα τελικά πέρασε την μπάλα αφού δεν μπόρεσε η Μιλωνά να βγάλει την άμυνα. 18-15. Και η Αθηνά Παπαφωτίου είναι στο σερβίς για την ΑΕΚ. Έκοψη Μέντες, ωραία, μόνο μπλοκ. 18-16. Και time out που παίρνει ο Γιώργος Ρούσης. Δύσκολα πρώτη μπάλα από την Καβαδία, περνάει Βασιλαντονάκη. Μέντες, Μπλασέ, Πέρες είχε διαβάσει τη φάση. Βασιλαντονάκη με δύναμη μέσα από το αντίπαλο μπλοκ. 19-16. Καβαδία στο σερβίς. Μέντες από θέση κεντρικού, η κομπίνα αυτή για την ΑΕΚ. 19-17. Τρίτο σετ, θυμίζω 1-1. 18-25, 25-23 τα δύο πρώτα. Μέντες, Νούσια, Κουντουρά, βγάζει ρόγκα. Τοτσίδου, Μέντες, Γκούζου, Βασιλαντονάκη λίγο περίεργα, Νούσια, Τζανακάκη ακούμπησε την μπάλα
Μπορεί αυτή να σταματήσει το φιλέ. Περνάει Πέρες με τα αριστερό στην ευθεία. 20-17. Κοτσίδου, η μπάλα είναι μέσα στη γραμμή, λένε οι διαιτητές. 20-18. Τζανακάκη. Out. 21-18. Τρίτο λάθος σερβίς για την ΑΕΚ στο τρίτο σετ. Ένα ο Παναθηναϊκός, 4-3 τα λάθη. Να το λάθος και από την Πέρες, 4-4. Δεύτερο λάθος σερβίς για τον Παναθηναϊκό, 21-19. Γκουζου out, τρίτο συνεχόμενο λάθος σερβίς για τις δύο ομάδες. Στη θέση της Ουρανίας Γκουζου η Μαρίνα Τσοχατζή. Νούσια κόβει το μπλοκ. Πολύ απρόσεκτη προσπάθεια στο ντουμπλάζ με τα κορίτσια του Παναθηναϊκού. 22-20. Διπλό μπλοκ για την ΑΕΚ εκεί. Το Τσίδου στο σερβίς πάνω στην Νούσια. Πλασέ, πολύ ωραίο από την αποστολή Ανούσια. 23-20. Βασιλαντονάκη. Μέντες κόβεται. Καβαδία και Κουντουρά. 24-20. Διπλό μπλοκ για το Παναθηναϊκό. 4 set points. Βασιλαντονάκη, Μέντες. Πέρασμα στην ευθεία ανάμεσα από τον μπλοκ. Εκεί που δεν μπόρεσε να βγάλει Πέρες. 24-21. Δεύτερο set ball για τον Παναθηναϊκό. Κουντουρά, τέλος του σετ. Καβαδία. 25-21. Ο Παναθηναϊκός προηγείται με 2-1 της ΑΕΚ εδώ στο κλειστό της Κυψέλης. Όλα έτοιμα για να ξεκινήσει το τέταρτο σετ εδώ στο κλειστό της Κυψέλης. Παρακολουθείτε σε live streaming από το volleynews.gr και το sportshero.gr με την άδεια της ΕΟΠΕ το μεγάλο παιχνίδι της αγωνιστικής στην Α1
των γυναικών. Πρώτος πόντος για το Παναθηναϊκό από την Ιχτιάρη. 1-0. Κουντουρά. Κακή πρώτη μπάλα, περνάει ωραία η Γκούζου από την προσπάθεια του Παπαφωτίου. Πέρες, 2-0. Πέρες που έχει φτάσει στους 8 πόντους. Κουντουρά παίρνει τον τρίτο πόντο για την ομάδα της με άσο. Και αμέσως ο Απόστολος Οικονόμου παίρνει time out. Συνεχίζει στο σερβίς η Έλμα Κουντουρά. Ρόγκα, Γκούζου, Μέντες. Πρώτος πόντος για την ΑΕΚ, 3-1. Δύσκολη υποδοχή, Μιλωνά απλά να περάσει. Ρόγκα, το Τσίδο out. 4-1 ο Παναθηναϊκός. Αυτή τη φορά η ΑΕΚ παίρνει το πόντο, 4-2. Κουντουρά, πιαστό, 4-3. Από 5 λάθη είχαν οι δύο ομάδες στο τρίτο σετ. 1-1 τώρα. Η μπάλα περνάει νόμιμα. Block out. Κερδίζει τον πόντο η Νούσια. Έναν ακόμη, 5-3. Κόβεται, περνάει Μποροβιτσέκ. Λάθος πάσα από την Κουντουρά. Πολύ έξω η πάσα για την Ούσια. 5-4. Δεύτερο λάθος για τον Παναθηναϊκό. Συνολικά, ένα σετ και ένα πόντο έχει χάσει από λάθη. Βασιλαντιονάκη πέρασε πολύ ωραία την μπάλα εδώ. 6-4. Γιάκ έχει 19 λάθη. Κοτσίδου έκοψε το μπλοκ. Μπορόβιτσεκ, πόντος. 6-5. Νούσια, το μπλοκ, Γκούζου.
Μέντες, εύκολο πλασέ πάνω στη Βασιλαντονάκη. Καβαδία δεν περνάει με δύναμη. Πλασέ, τίποτα από την Παπαφωτίου, λάθος. Νούσια πάλι με τα αριστερό την έβγαλε Κουντουρά. Βασιλαντονάκη, αλλά φαίνεται να πηγαίνει έξω. Το Τσίδου, Μέντες, την κόβει το μπλοκ, είναι out. 6 όλα. Η ΑΕΚ σοφαρίζει με τον πόντο αυτόν που τους δίνει η Μαρή Μέντες. Time out που παίρνει ο προπονητής του Παναθηναϊκού. Νούσια, ένα ακόμα πλασέ. Παπαφωτίου, Μέντες, Μιλωνά, Βασιλαντονάκη, Πέρες, θα περάσει απλά. Μέντες, την ευθεία πάνω στη Βασιλαντονάκη. 7-6, περνάει μπροστά η ΑΕΚ. Με δεύτερο συνεχόμενο πόντο της Μέντες και τρίτο σε αυτό το τέταρτο σετ. Το Τσίδου out. Κακό σερβίς από την Ούσια. 7-8. Πρώτο τεχνικό time out για τον Παναθηναϊκό. Μπορόβιτσεκ, κι άλλο λάθος σερβίς. 8 όλα. Για να δούμε την Καβαδία. Αυτή κάνει καλό σερβίς. Βασιλαντονάκη εύκολα. Κουντουρά. Πρώτος χρόνος για ποιον? Για τον Παναθηναϊκό. Μέντες διαμαρτύρεται. Η Χιάρη λοιπόν παίρνει τον πόντο για τον Παναθηναϊκό. 9-8. Κίτρινη κάρτα στη Μέντες. Παπαφωτίου, Μέντες, Κουντουρά, Βασιλαντονάκη, έβγαλε Κούζου, κόβει Μέντες εξαιρετικά την Κουντουρά. 19. Κι άλλο χαμένο σερβίς για την ΑΕΚ. Το τρίτο σε αυτό το σετ. 11-9. Για την ΑΕΚ, Τζανακάκη κόβει το μπλοκ. Πέρες, διπλό μπλοκ από την Τζανακάκη και τη Μέντες που κοιτάει το διαιτητή. 11-10.
Μέντες που πάει και στη γραμμή. Μιλωνά, Κουντουρά. Βασιλαντονάκη, διπλό μπλοκ με την Τζανακάκη να παίρνει τον πόντο. 11-11. Πολύ ωραίο παιχνίδι που παρακολουθούμε από το κλειστό της Κυψέλης. Χαμένο σερβίς όμως τώρα από τη Μέντες. 12-11. Ήταν το έκτο λάθος της ΑΕΚ και τέταρτο λάθος σερβίς στο τρίτο σετ. Γκούζου, βγαίνει άμυνα. Νούσια μέσα! 13-11 για τον Παναθηναϊκό. Υποδοχή, Βασιλαντονάκη παίρνει το blockout. 14-11. Και ο κόσμος του Παναθηναϊκού χορεύει στο βάθος. Κοιτάξτε τους. 14-11 και time out για την ΑΕΚ. Πέρες, Μέντες, ωραία πρώτη μπάλα. Ο Τσίδου παίρνει με αυτό το πλασέ τον πόντο. 14-12. Τζανακάκη στο σερβίς. Νούσια, Βασιλαντονάκη, κακή προσπάθεια. 14-13. Τζανακάκη, καλό σερβίς. Απλά έδωσε την μπάλα στον Παναθηναϊκό η Γκούζου με αυτό που έκανε. Τζανακάκη, τρομερό λάθος από την Ιστιάρη. 14 όλα. Με δύο συνεχόμενα λάθη του Παναθηναϊκού που ανεβάζουν τον αριθμό τους στα 5 στο τέταρτο σετ η ΑΕΚ σοφαρίζει. Βασιλαντονάκη, πλασέ. Πρώτος χρόνος από την Μπορόβιτσεκ. Η ΑΕΚ περνάει μπροστά. (14-15). Πέρες. Out από την Νούσια. Η ΑΕΚ ξεφεύγει με 2, 16-14. Από τους τελευταίους 4 πόντους που έχει πάρει, οι 3 είναι με λάθος του Παναθηναϊκού. Γεωργία Τζανακάκη και πάλι στο σερβίς, καλό σερβίς, δυσκολεύεται Κουντουρά, περνάει η Νούσια. Δεν ήταν καλή η προσπάθεια από την Κουντού. Κοτσίδου, Μιλωνά, ωραία. Πάλι τη βγάζει με το αριστερό η Κουντουρά. Η Νούσια, αλλά τρίτη και φαρμακερή. Αυτή τη φορά περνάει το πόντο. 15-16. Στο σερβίς. Μέντες. Μπορόβιτσεκ με δύναμη. 15-17. Η πολύ καλή υποδοχή της Μέντες είναι που ανοίγει το παιχνίδι για την Παπαθοδίου. Ανοίγει τις επιλογές. Γκούζου πάνω στην Νούσια.
Βασιλαντονάκη out. Η ΑΕΚ ξεφεύγει με 3. Time out που ζητάει ο Γιώργος Ρούσης. Νούσια, Μορόβιτσεκ, Κόβι Πέρες, πάλι Νούσια, Μέντες, καλύπτει όλο το γήπεδο πίσω. Το Τσίδο, ωραίο πλασέ, ακριβώς στη θέση 6 από την Εσία το Τσίδου. 19-15 η ΑΕΚ στους 4 στη διαφορά. Οδεύουμε για tie break. Θα δούμε βεβαίως, ποτέ δεν ξέρεις. Βούζου. Κακή πρώτη μπάλα. Πέρες, μπλοκ. Μέσα στο τερέν της ΑΕΚ. 16-19 από την Πέρες. Μετά από τα 3 πρώτα σετ για το Παναθηναϊκό, 8 πόντους η Κουντουρά, 7 η Χτιάρη, 11 η Βασιλαντονάκη, 7 η Πέρες, 4 η Καβαδία, 10 η Νούσια. Για την ΑΕΚ Γκούζου 4-6 το Τσίδου. Άσος από την Βασιλαντονάκη 17-19. Με τη βοήθεια του Φιλέ 18-19. Μετά από τα αρκετά λάθη της Βασιλαντονάκη, τώρα έρχεται η ώρα για τους άσους της. Κακή υποδοχή της Μέντες. Παπαφωτίου σώζει τη φάση για την ΑΕΚ. Πέρες, Ρόγκα, Μορόβιτσε, κόβει το μπλοκ. Βασιλαντονάκη, Μέντες. Κοτσίδου, κόβει το μπλοκ. Μέντες, φανταστική άμυνα από τη Μιλωνά. Βασιλαντονάκη, πλαστέ. Τελειώνει ο πόντος, τελειώνει οι διαιτητές. 19-19. Σας είπα, φαινόταν ότι πάμε για tie break, αλλά ποτέ δεν ξέρεις το βολέι. Ένα σερί 4-0 με 3 πόντους της Βασιλαντονάκη και έναν της Πέρες. 19 όλα. Ο Παπαγεωργίου περνάει στο παιχνίδι στη θέση της Μέντες. Βασιλαντονάκη τη σημαδεύει. 20-19. Κανένας δεν έχει time out μέχρι τελικής τόσο στο τέταρτο σετ. Πρώτη μπάλα του Τοτσίδου, Μπορόβιτσεκ, Μιλωνά, περνάει Κουντουρά. Μπορόβιτσεκ, Τοτσίδου, κόβει το μπλοκ. Θέλουν να κρατήσουν τη Βασιλαντονάκη στο σερβίς του Παναθηναϊκού. Περνάει απλά η μπάλα. Παπαγεωργίου, πόντος, ναι, γιατί το Τσίδου και την ΑΕΚ 20 όλα. Ματσάρα στην Κυψέλη. Τρομερό παιχνίδι από δύο ομάδες που δεν δείχνουν ούτε φαβορί ούτε outsider, δείχνουν ισοδύναμες. Τέταρτο σετ, 20 όλα. Μπάλα μες στο τερέν, Σία το Τσίδου, στο σερβίς για την ΑΕΚ. Out! 21-20 ο Παναθηναϊκός.
πέμπτο χαμένο σερβίς της ΑΕΚ στο τέταρτο σετ. Έβδομο λάθος, 7 έχει και ο Παναθηναϊκός. Νούσια, Ρόγκα, Μέντες, βγάζει Μιλωνά. Βασιλαντονάκη, Κοτσίδου. Μέντες παίρνει κι άλλη επίθεση, μπλοκ, μέσα! 22-20. Μπλοκ για το Παναθηναϊκό. Από Καβαδία και Κουντουρά. Ο Παναθηναϊκός πάει για μια τεράστια νίκη απέναντι στην ΑΕΚ. Τεράστια πραγματικά. Κοτσίδου. Βορόβιτσεκ. Άουτ. 23-20. 2 πόντους ο Παναθηναϊκός μακριά από το μάτς. Μέντες στην ευθεία. 23-21. Σερβίς από την Μπορόβιτσεκ. Πέρες, ψηλά, άστοχα, 23-22. Για να δούμε τι μας επιφυλάσσει ακόμα αυτό το φανταστικό παιχνίδι. Μπορόβιτσεκ. Περνάει μπάλα. Τζανακάκη. Μέντες. Τζανακάκη δεν μπορεί. 24-22. Με το μπλοκ αυτό από την Καβαδία. Δύο match ball για το Παναθηναϊκό. Πάνω στη Μέντες. Τζανακάκη 24-23. Και η Αθηνά Παπαφωτίου πηγαίνει στο σερβίς, ίσως για το τελευταίο πόντο στο μάτς. Ίσως και όχι. Παίρνει την πάρα στο φιλέ. Ο Παναθηναϊκός κερδίζει με 25-23 το τέταρτο και τελευταίο σετ και είναι νικητής επί της ΑΕΚ με 3-1. Τρομερή προσπάθεια από τα κορίτσια του Παναθηναϊκού. Η ΑΕΚ χάνει στη σεζόν. Η ΑΕΚ χάνει από το Παναθηναϊκό μετά από ένα καταπληκτικό παιχνίδι διάρκειας 1 ώρας και 53 λεπτών και ο κόσμος του Παναθηναϊκού πανηγυρίζει. Η Μπορόβιτσεκ λέει σε όλες τις αθλήτριες του Παναθηναϊκού μπράβο. Τεράστια νίκη για τον Παναθηναϊκό, νίκη γοήτρου, νίκη αξίας, νίκη που δείχνει ότι αυτή η φανέλα, αυτή η ομάδα, αυτή η ιστορία δεν μπορεί να πεθάνει. Η ιστορία του Παναθηναϊκού, μια πολύ αξιόλογη προσπάθεια, μια πολύ αξιόλογη ομάδα με όποια σύνδεση πετυχαίνει τη νίκη της χρονιάς απέναντι στην ΑΕΚ με 3-1. Και θα μείνουμε εδώ στο κλειστό της Κυψέλης για απονομές. Πρώτα απ' όλα αρχηγός της ομάδας, μέρος της ιστορίας, κομμάτι της καρδιάς των φίλων του Παναθηναϊκού, η Ξανθή Μιλωνά. Θα περιμένουμε να τη δούμε να βραβεύεται. Στη συνέχεια θα υπάρξει βράβευση των νεανίδων του Παναθηναϊκού. Εντυπωσιακές στιγμές για την ομάδα των Πρασίνων.
με μια τεράστια νίκη απέναντι στην ΑΕΚ. Τα κορίτσια του Παναθηναϊκού πηγαίνουν προς τους φίλους τους. Και βλέπετε την αποθέωση που γνωρίζουν η Ξανθή Μιλωνά και οι συμπαίκτριές της από τους φίλους του Παναθηναϊκού. Μια μεγάλη στιγμή για την ομάδα των Πρασίνων και να αυτό που περίμεναν μια τεράστια νίκη, περίμεναν απέναντι στην ΑΕΚ, το πετυχαίνουν. Πολύ ωραίες στιγμές εδώ στο κλειστό της Κυψέλης, απολαύστε τες. Η βραδιά είναι μαγική για το Παναθηναϊκό και αξίζει βεβαίως η τιμή στην Ξανθή Μιλωνά. Θα περιμένουμε να τη δούμε βεβαίως, να τιμάτε. Θα τιμηθείτε τα κορίτσια για τον τίτλο που κατέκτησαν στο Πανελλήνιο Πρωτάθλημα Νεανίδων. Τα κορίτσια του Παναθηναϊκού πετάνε κάποιες φανέλες προς τους φίλους τους. Για να δούμε λοιπόν τι έχει ετοιμαστεί σε αυτό το τελετουργικό. Εδώ δεν έχει να κάνει με οπαδικό στοιχείο. Εδώ είναι η χαρά του αθλητισμού. Εδώ είναι η χαρά της επιτυχίας. Είναι σημαντική για όλα τα σωματεία. Κάτι ζήτησε η Ξανθή Μιλωνά. Ζήτησε ένα σύνθεμα από τους οπαδούς και της το χαρίζουνε. Απονομή στην Ξανθή Μιλωνά από τη θύρα 13 για όσα έχει προσφέρει στον Παναθηναϊκό. Πράγματι μια μεγάλη αθλήτρια, μια αθλήτρια πολύ σημαντική για το ελληνικό βόλεϊ.
και η αποθέωση για την Ξανθή Μιλωνά από τις συμπαίκτριές της. Και όλα αυτά μετά από μια τεράστια νίκη για τον Παναθηναϊκό. Μια νίκη απέναντι στην ΑΕΚ. Θα υπάρξει τώρα και η απονομή στις Νεάνιδες. Ακούγονται τα ονόματα των κοριτσιών που πήραν τον τίτλο στο πρωτάθλημα Νεανίδων μετά από πολλά χρόνια για τον Παναθηναϊκό, μια τέτοια επιτυχία. Παναθηναϊκός βεβαίως με τεράστια ιστορία στο βόλεϊ στη χώρα μας, στο βόλεϊ των γυναικών, ένας από τους κορυφαίους ελληνικούς συλλόγους. Και εδώ είναι η απονομή στα κορίτσια στις Νεάνιδες, οι οποίες πηγαίνουν να αφιερώσουν το κύπελλο στους οπαδούς του Παναθηναϊκού. Εδώ λοιπόν ολοκληρώνεται αυτή η υπέροχη βραδιά για τον Παναθηναϊκό, για τους φίλους του, για τις αθλήτριές του. Αυτή η υπέροχη βραδιά όμως και για το βόλεϊ, διότι είδαμε ένα εξαιρετικό παιχνίδι διάρκειας 2 ωρών ανάμεσα στο Παναθηναϊκό και την ΑΕΚ. 3-1 η νίκη για τις πράσινες, έχασαν το πρώτο σετ 25-18, πήραν τα άλλα 3, 25-23, 25-21, 25-23. Το volleynews.gr και το sportshero.gr με την άδεια της ΕΟΠΕ σας προσέφεραν αυτή την πολύ μεγάλη αναμέτρηση. Ελπίζουμε ότι θα μπορέσουμε να είμαστε κοντά στο βόλεϊ και στα play-off, στα υπόλοιπα παιχνίδια που απομένουν, στα μεγάλα παιχνίδια του πρωταθλήματος μέχρι τέλους. Ελπίζουμε να δούμε ακόμα καλύτερες στιγμές από τον ελληνικό αθλητισμό μέσω του sportshero.gr. Ελπίζουμε να καταφέρουμε να είμαστε δίπλα και να σας φέρνουμε ωραίες αθλητικές στιγμές. Αυτά λοιπόν από την Κυψέλη. Καλό σας βράδυ. Γεια σας. Καταρχάς ξεκινάμε από αυτό που είπατε στην αρχή. Είναι ένα παιχνίδι Παναθηναϊκός ΑΕΚ που είναι ντέρμπι εξορισμού. Μπορεί στο πρώτο γύρο να μην ήταν ντέρμπι, δεν είχαμε τόσο δυναμική εμείς, αλλά μέσα από την ενίσχυση της ομάδας και από τη δουλειά καταφέραμε να ζυγώσουμε το επίπεδο αυτών των ομάδων. Το παιχνίδι εγώ το περίμενα πάλι ότι θα ήταν κοντά, πίστευα στη νίκη, γιατί βλέπω τα παιδιά ότι όσο περνάει ο καιρός βελτιώνονται, καλυτερεύουν και δικαιολογούν και τη θέση τους στην Α1 και στον Παναθηναϊκό. Έχοντας ο Παναθηναϊκός τόσο νεαρές αθλήτριες από την αρχή της σεζόν που φτάνουν σε τέτοιο επίπεδο στο τέλος της σεζόν, τι αύριο έχει, σαν το χτες του, το παλιό Παναθηναϊκό? Κοιτάξτε να δείτε, τα μικρά παιδιά που ήρθαν φέτος στον Παναθηναϊκό δεν είχαν καμία εμπειρία, δεν είχαν καμία εμπειρία από Α1, δεν είχαν εμπειρία από μεγάλες ομάδες.
Ήταν δύσκολο, θέλανε χρόνο. Τελικά ο χρόνος κύλησε υπέρ μας, βγάλανε τις δυνατότητές τους, μπορούν και παραπάνω. Το επόμενο βήμα είναι αυτή η ομάδα θα δουλέψει μέχρι το καλοκαίρι, γιατί ακόμα είμαστε αρκετά πίσω και μόλις ξεκινήσει ο προγραμματισμός της νέας ομάδας να τη φτιάξουμε πιο προσεκτικά και πιο σωστά. Βέβαια, στον αθλητισμό υπάρχει και ήττα και το έχω ξαναπεί, όταν δεν παίζει καλά η ΑΕΚ και δίνει δικαίωμα στον αντίπαλο, θα χάσει και σετ και παιχνίδι. Σήμερα με εξαίρεση το πρώτο σετ θεωρώ ότι δεν ήμασταν σωστοί, δεν είχαμε τη σωστή και ψυχολογία, γιατί χάθηκαν στο λεπτομέρεια και τακτικά και τεχνικά δεν ήμασταν καλά. Αναλαμβάνω την ευθύνη γιατί δεν μπόρεσα να προετοιμάσω σωστά την ομάδα και η ομάδα δεν έπαιξε. Η απώλεια της Κάταλιν τελικά ίσως ήταν κομβική και σε αυτό βέβαια φταίω εγώ, γιατί έπρεπε να προσαρμόσω την ομάδα μου χωρίς την Κάταλιν. Δίκη η νίκη του Παναθηναϊκού. Κάποια στιγμή θα έχανες αυτό το αίτητο, κάποια στιγμή θα έχανες. Εμείς αυτό που κοιτάμε τώρα είναι να. Και ήταν καλή είναι. Και ήταν καλή είναι και η σφαλιάρα καλή είναι, γιατί τώρα αρχίζει γενομένος από το μάτς με το Ρέθμινο. Θα πρέπει να καταλάβουμε ότι η ΑΕΚ θα πρέπει να παίζει σαν ΑΕΚ για να πετύχει τους στόχους της. Στόχος μας είναι το πρωτάθλημα σε πρώτη φάση, το οποίο όπως έχω ξαναπεί δεν έχει τελειώσει. Θα πρέπει πρώτα να πάμε στον τελικό να κερδίσουμε το Ρέθμινο και μετά εκεί με τον Ολυμπιακό θεωρητικά να κάνουμε το καλό παιχνίδι για να πάρουμε την τρίτη νίκη και από εκεί πέρα και μετά στο κύπελο. Συγχαρητήρια στην πορεία του Παναθηναϊκού. Ο δεύτερος γύρος ήταν άξιος και δίκαια μένει. Εμείς από τη μεριά μας ξέρω ότι σήμερα πικράναμε τους φιλάθλους μας, αλλά θέλω να πιστεύω ότι στο τέλος της χρονιάς θα είναι περήφανοι και πάλι για αυτήν την ομάδα. Επειδή έχει αλλάξει η ομάδα, γι' αυτό περιμένουμε ότι θα γίνει ντέρμπι. Και είχαμε δώσει μεγάλες πιθανότητες στον εαυτό μας ότι θα κερδίσουμε την ΑΕΚ. Παλέψαμε, παίξαμε όπως συνηθίζαμε να παίζουμε το τελευταίο καιρό και το αποτέλεσμα ήρθε. Αυτό που μου έκανε πολύ ευχάριστη εντύπωση ήταν η αγάπη που έχετε με τους οπαδούς σας. Μεγάλη. Η αγάπη έχει και η ΑΕΚ με τους δικούς της και ο Ολυμπιακός με τους δικούς του, που σημαίνει ότι είναι δίπλα σας αυτά τα παιδιά, νοιάζονται για σας και εσείς το ανταποδίδετε. Είναι έτσι η σχέση αυτή? Ένα πολύ μεγάλο μερίδιο για την επιτυχία του Παναθηναϊκού σε αυτή την πάρα πολύ δύσκολη χρονιά την έχει αυτός ο τρομερός ο κόσμος. Τον αγαπάμε πάρα πολύ, μας αγαπάει και αυτός πάρα πολύ και μας το δείχνει με την παρουσία του στο γήπεδο, και εύχομαι να είναι έτσι συνέχεια κοντά στην ομάδα και η ομάδα να του χαρίσει χαρές, πολύ μεγαλύτερες χαρές από αυτές που του χάρισε φέτος. Με την ιστορία που έχει ο Παναθηναϊκός και με τα βήματα που αρχίζει και ξανακάνει, πού μπαίνουν οι στόχοι για μια τέτοια ομάδα? Κοιτάξτε, για τους στόχους δεν μπορώ να μιλήσω ότι στόχους μπορεί να έχει του χρόνου η ομάδα. Δεν είναι δική μου δουλειά. Σίγουρα αυτό που θα ήθελα εγώ είναι να δω τον Παναθηναϊκό πρωταθλητή. Νομίζω ότι είναι η θέση που του αξίζει με βάση τόσο μεγάλη ιστορία που έχει και ελπίζω όλα καλά να πάει προς τα εκεί ο στόχος του. Αν όχι, υπομονή με σταθερά βήματα και να χτιστεί σιγά σιγά το μέλλον αυτής της ομάδας. Και ελπίζω να είναι λαμπρό.